Apple Intelligence. Το ακούσαμε, το περιμέναμε, αλλά δεν είναι κάτι εξωπραγματικό. Σήμερα θα δούμε στην πράξη τι πραγματικά προσφέρει. Πώς να τον ενεργοποιήσεις, πού θα βρεις την κάθε δυνατότητα και πολύ βασικό, το πώς θα το χρησιμοποιήσεις στην πράξη. Θα το πάμε βήμα-βήμα, χωρίς υπερβολές και στο τέλος του βίντεο θα ξέρεις όλα όσα μπορείς να κάνεις με το Apple Intelligence. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα δούμε στην πράξη το Apple Intelligence. Λογισμικό τώρα χρειάζεται να έχεις την τελευταία έκδοση του iOS 18.1, iPadOS 18.1 και macOS Sequoia. Γλώσσα και περιοχή τώρα, όπως είχαμε δει και στο προηγούμενο βίντεο που αν δεν το έχεις δει πήγαινε να το τσεκάρεις, που λέμε όλο το σκάνδαλο και γιατί συμβαίνει όλο αυτό γύρω από το Apple Intelligence. Θα σου λυθούν όλες οι απορίες. Εννοείται ότι η βασική προϋπόθεση είναι να έχεις το κινητό σου στα αγγλικά, αλλά το region σου δεν χρειάζεται να το αλλάξεις στα αγγλικά ή να πας στη ΣΥΠΑ ή να πας οπουδήποτε αλλού. Σε χώρα δηλαδή που υποστηρίζεται αγγλική γλώσσα. Το αφήνεις στα ελληνικά ως έχει και απλά βάζεις το κινητό σου στα αγγλικά. Φυσικά σημαντικό είναι να είσαι σε χώρα Ευρώπης ή χώρα των ΗΠΑ ή σε κάποια από τις χώρες τις οποίες έχει δοθεί η δυνατότητα του Apple Intelligence. Εμείς στην Ελλάδα είμαστε στην Ευρώπη, οπότε αν είσαι στην Ελλάδα και βλέπεις αυτό το βίντεο, τότε όλο αυτό το βίντεο θα είναι επεξηγηματικό για εσένα. Εάν είσαι σε κάποια άλλη χώρα τώρα που βλέπεις αυτό το βίντεο, ίσως και να μην λειτουργεί όλο αυτό. Παράδειγμα, Κύπρος. Δεν ξέρω τι ισχύει για την Κύπρο. By the way, αν είσαι από την Κύπρο και το δοκιμάσεις, πες μας στα σχόλια εάν λειτουργεί στην πράξη. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να το ενεργοποιήσουμε. Εννοείται ότι σίγουρα το κινητό μας είναι στα αγγλικά και το region είναι στα ελληνικά. Πάμε πρώτα απ' όλα να το τσεκάρουμε αυτό το πράγμα. Πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις, πηγαίνουμε στα γενικά και πηγαίνουμε εκεί που γράφει Language and Region. Στο Language and Region βλέπετε ότι η πρώτη κύρια γλώσσα είναι τα αγγλικά και αμέσως από κάτω είναι τα ελληνικά. Το region μου εμένα είναι Greece, δηλαδή ελληνικά. Πηγαίνουμε τώρα πίσω και ξανά πίσω και πηγαίνουμε εκεί που λέει Apple Intelligence and Siri. Εδώ βλέπετε ότι λέει Apple Intelligence and Siri Beta. Είναι σε beta ακόμα μορφή, προφανώς έχει κάποιες από τις λειτουργίες τις οποίες έχει υποσχεθεί η Apple. Ενεργοποιούμε το Apple Intelligence και μετά θα μας ζητήσει φυσικά κάποιες πιστοποιήσεις. Θα πατήσουμε αποδεχόμαστε στους όρους χρήσης, privacy and security και όλα αυτά και μόλις τα ενεργοποιήσουμε θα ενεργοποιηθεί κανονικά επίσημα η Siri. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω βλέπετε ότι λέει Extensions ChatGPT. Εάν το πατήσεις πρέπει να ενεργοποιήσεις και αυτό. Εμένα χρησιμοποιεί το account του ChatGPT που έχω εγώ ενεργοποιημένο. Καλό είναι να το βάλετε και εσείς για να λειτουργεί πιο σωστά και να μπορείς να κάνεις όλες τις λειτουργίες κανονικά. Εφόσον λοιπόν ενεργοποιήσουμε πρώτα απ' όλα αυτά τα 2-3 βασικά πράγματα, πλέον μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κανονικά. Κρατώντας πατημένο δηλαδή το power button, η Siri ανοίγει κανονικά και μπορείς να τη ρωτήσεις οτιδήποτε θέλεις. Hello Siri. Και σου απαντάει κανονικά. Εμένα δεν μιλάει για κάποιο λόγο επειδή έχω την public beta και στις beta λίγο έχει κάποια bugs, αλλά σε εσάς λογικά θα μιλάει κανονικά, δεν θα υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Πάμε λοιπόν να δούμε όμως στην πράξη, πέραν από τις υπαγορεύσεις και τις συζητήσεις που μπορείς να κάνεις με τη Siri, πάμε να δούμε λίγο τι έχει φέρει το περιβόητο Apple Intelligence. Το πιο βασικό με τη Siri είναι ότι πλέον μπορεί και καταλαβαίνει τη φυσική γλώσσα καλύτερα. Μπορεί να θυμάται τα context που έχουμε συζητήσει και να συνδυάζει εφαρμογές μεταξύ τους. Δηλαδή, αν τη ρωτήσεις αν μπορεί να σου βρει φωτογραφίες από το ταξίδι που πήγατε πέρσι στην τάδε πόλη, πλέον μπορεί να το αναζητήσει και να σου βρει πολύ πιο εύκολα. Επίσης, μπορεί να συνδυάσει συζητήσεις ή εφαρμογές τις οποίες έχεις αναζητήσει κάτι και θες να το βρεις σε κάποια άλλη εφαρμογή και να σου κάνει το connection από τη μία εφαρμογή στην άλλη. Πρακτικά μπορείς να της πεις στείλε το έγγραφο στο κύριο Κώστα που μιλήσαμε πριν. Άρα μπορεί να κάνει matching την συνομιλία με τον κύριο Κώστα που έκανες και σε εκείνο τον αριθμό να στείλει ένα μήνυμα το οποίο εσύ θα τις υπαγορεύσεις. Το πιο βασικό όμως εργαλείο που έχει μπει είναι το Rewrite Tool. Είναι αυτό ουσιαστικά που μας λύνει τα χέρια γενικότερα ή θα μας λύσει τα χέρια γενικότερα. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μέσα σε emails, σε notes, σε messages. Μπορείς να ξαναγράψεις, να συνοψίσεις ή να διορθώσεις κείμενο. Πώς το επιλέγεις και πώς το χρησιμοποιείς, πάμε να το δούμε. Εγώ θα ανοίξω λοιπόν τα notes. Πηγαίνω λοιπόν στα notes και εδώ πέρα έχουμε ένα κείμενο. Το οποίο κείμενο αυτό είναι ένα άρθρο από την Apple. Βλέπετε ότι το κείμενο είναι γενικότερα πάρα πολύ μεγάλο και έχει πάρα πολλή πληροφορία την οποία μπορεί να μην χρειαζόμαστε να μην θέλουμε. Από το να κάτσεις να διαβάσεις λοιπόν όλο αυτό το κείμενο, σου δίνει τη δυνατότητα είτε να το επιλέξεις όλο ή κάποιο κομμάτι του κειμένου ή απλά να πατήσεις να γράψεις και θα σου βγάλει τις λειτουργίες εδώ πέρα κάτω. Εδώ λοιπόν έχει αυτήν εδώ πέρα τη λειτουργία πλέον που είναι καινούρια, την οποία αν την πατήσεις είναι το Writing Tool ή αλλιώς Rewrite Tool. Εδώ πέρα μπορείς να γράψεις τι θέλεις να αλλάξεις ή μπορείς
να κάνεις rewrite το κείμενο όλο, οπότε να σου το ξαναγράψει από την αρχή. Μπορεί να το κάνει πιο friendly, πιο personal ή μπορεί να σου το κάνει μικρύνει. Να σου κάνει δηλαδή ένα ψιλομαζεματάκι. Επίσης σου έχει να κάνει τα key points, να σου το κάνει tablet, να σου το κάνει λίστα ή να σου το κάνει summary. Δηλαδή να σου το κάνει περίληψη. Για να το κάνω λίγο πιο εύκολο στη χρήση, θα πάρω αυτό το κείμενο για να δείτε λίγο πώς αλλάζει το κείμενο για να μην χρειάζεται να μπαίνουμε στη διαδικασία να το διαβάζουμε όλο από την αρχή. Οπότε, ή μπορείς να επιλέξεις όπως είπαμε, ή να πατήσεις απλά πάνω στο κείμενο. Μόλις πατήσεις πάνω στο κείμενο, πατάς εδώ την επιλογή και το πατάς friendly. Οπότε κάνει ανάλυση κειμένου και στο κάνει λίγο πιο friendly. Hi guys, what και ούτω καθεξής. Σ' αρέσει, πατάς rewrite. Δεν σ' αρέσει, πατάς original. Πατάς stick ή χ για να φύγεις πίσω. Πατάς το χ και γίνεται όπως ήταν. Μπορείς να το κάνεις πιο professional το κείμενο. Κάνει πάλι ανάλυση και το κάνει πιο professional. Το πιο βασικό όμως που μπορείς να κάνεις, που σίγουρα χρειάζεται, είναι να κάνεις περίληψη. Πατάς λοιπόν την περίληψη και στο γράφει το κείμενο πολύ πιο συνοπτικά. Πατάς replace και στο κάνει αντικατάσταση. Πατάς πίσω, πατάς πάλι το rewrite, πατάς να σου κάνει περίληψη και αν δεν θέλεις να σου κάνει replace του συγκεκριμένου κειμένου, μπορείς να κάνεις copy, να πατήσεις enter και να την βάλεις από κάτω την περίληψη. Οπότε σου κάνει μια περίληψη του κειμένου και κρατάς και τα δύο τα κείμενα μαζί. Πατάς πίσω και τώρα αυτό που μπορείς να κάνεις και είναι και το πιο ωραίο απ' όλα. Πριν ενεργοποιήσαμε το ChatGPT. Τι μπορείς να κάνεις όμως με το ChatGPT? Παρακάτω βλέπετε γράφει Compose. Εάν το πατήσεις στο Compose, σου ανοίγει εδώ πέρα το Compose του ChatGPT. Πρόσεξε όμως τώρα. Τι μπορείς να κάνεις? Μπορείς να επιλέξεις το κείμενο, να πατήσεις Compose και εδώ πέρα γράφοντας στα ελληνικά να του πεις θέλω να μου το κάνεις μετάφραση στα ελληνικά. Περιμένοντας λίγα δευτερόλεπτα και κάνοντας ανάλυση του κειμένου, επειδή το ChatGPT μπορεί να μιλήσει ελληνικά, μπορεί να σου κάνει το κείμενο ακριβώς όπως είναι στα αγγλικά, να σου το κάνει μετάφραση στα ελληνικά. Μπορείς να του πεις να σου αλλάξει το ύφος, μετάφραση με ανεπίσημο ύφος, πιο τεχνική μετάφραση ή συνοπτική μετάφραση. Ή μπορείς να του πεις να σου προσθέσει περισσότερα στοιχεία στο κείμενο. Ή μπορείς να του πεις κάντο μου λίγο μεγαλύτερο. Και γενικότερα ό,τι θέλεις μπορεί να στο κάνει το ChatGPT. Οπότε βλέπετε πλέον ότι η λειτουργία γενικότερα του ChatGPT λειτουργεί, άσχετα που δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις στα ελληνικά την Siri. Πιο τεχνική εμφάνιση στις λεπτομέρειες. Του το στέλνεις και σου κάνει πιο τεχνική εμφάνιση στις λεπτομέρειες. Πάλι στα ελληνικά. Σου γράφει και τα κύρια χαρακτηριστικά, φορτώνει ακόμα, δεν έχει φορτώσει τελείως, σου λέει για τα στοιχεία γραφής. Το rewrite είναι αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή και ούτω καθεξής. Πάει αυτό, έκλεισε τι έχει να κάνει γύρω από το rewrite. Το rewrite δουλεύει άριστα και στο email. Εγώ δεν έχω την εφαρμογή του email καθώς δεν τη χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου, δεν με βολεύει. Αλλά εσείς αν την χρησιμοποιείτε μπορείτε να την χρησιμοποιήσετε κανονικότατα στο email σας. Μπορεί να σας γράψει email κανονικά, δηλαδή μπορείς, εδώ έγραψα ένα πρόχειρο email, αλλά μπορείς να πας σε ένα καθαρό email και να του πεις, πας στο rewrite, πηγαίνεις στο compose και του λες, θέλω να μου γράψεις ένα mail στο οποίο θα δηλώνω την παραίτησή μου. Επίσης έχω να σας πω ότι δουλεύει και το correct πολύ καλύτερα. Μπορεί πλέον να κάνει ανάλυση και τις προηγούμενες λέξεις αλλά και τις επόμενες και να σε διορθώνει. Παράδειγμα, εάν γράψεις οι αθλητές και το γράψεις με ητα, αν δει ότι γράφεις πληθυντικό μετά θα στο κάνει όμικρον γιώτα. Πλέον το ChatGPT δουλεύει και στο autocorrect και δουλεύει και πολύ καλά. Πατάμε λοιπόν εδώ και μας κάνει compose. Μας κρατάει λοιπόν το κείμενο και μας το γράφει. Και μας έκανε, αγαπητέ όνομα προϊσταμένου, με το παρόν email θα ήθελα να σας ενημερώσω για την απόφασή μου. Παρακάτω μπορείς να του πεις να σου γράψει ένα πιο αυστηρό ή ένα πιο φιλικό ή ένα πιο κουτουλού. Το πατάς και του λες θέλεις να είναι πιο αυστηρό. Κάνει ανάλυση και σου γράφει. Άμα του πεις θέλω να προσθέσω πληροφορίες, γιατί και ονόματα. Αν του γράψει αυτό τώρα σου λέει όνομα προϊσταμένου. Πώς λέγεται ο προϊστάμενος? Λέγεται κύριος Κώστας. Πώς είναι το όνομα της εταιρείας? Πώς λέγεται η εταιρεία? Γιώργος.
Ποια είναι η θέση εργασίας? Η θέση εργασίας μου είναι γραφίστας. Λόγοι παραίτησης, λίγα λεφτά. Update. Και τώρα ουσιαστικά με βάση τις πληροφορίες που του έδωσες θα γράψει το εκάστοτε κείμενο. Αξιότιμε κύριε Κώστα. Με την παρούσα επιστολή σας επιθυμώ να γνωστοποιήσω την απόφασή μου να επιβάλλω την παραίτησή μου στη θέση γραφίστα της εταιρείας Γιώργος. Με ισχύω την ημερομηνία, παράδειγμα τελευταίας εργασίας, επειδή δεν το συμπληρώσαμε αυτό, το γράφει για να το συμπληρώσει εσύ όποτε θέλεις. Η απόφαση αυτή λήφθη κάτω από σοβαρή σκέψη, μπλα μπλα μπλα. Είμαι πρόθυμος να συμβάλλω, μπλα μπλα μπλα. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ χρήσιμο, πάρα πολύ βολικό. Πάμε λοιπόν πίσω να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε τώρα με το Apple Intelligence. Περάσαμε λοιπόν από το rewrite, τελειώσαμε και πάμε να δούμε το επόμενο. Το επόμενο είναι το λεγόμενο Image Playground, που επίσης μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ChatGPT στο Image Playground και να δώσεις εντολές στα ελληνικά. Πάμε να δούμε πώς. Πάμε λοιπόν στο Image Playground και εδώ πέρα είναι κάποιες εικόνες που εγώ έχω φτιάξει. Πώς λοιπόν φτιάχνεις εικόνες στο ChatGPT? Έτσι λοιπόν και εδώ μπορείς να φτιάξεις εικόνες. Πατάς λοιπόν New Image. Εδώ πέρα πάνω σου λέει Style. Μπορείς να πατήσεις Animation, να πατήσεις Illustration, Sketch, Genmoji ή να πατήσεις ChatGPT. Ας πατήσουμε πρώτα Animation και ας πατήσουμε αυτό. Κλακ, προσθέθηκε. Να πατήσουμε Superhero και να πατήσουμε και εμένα. Και περιμένουμε τώρα να κάνει matching τις εικόνες που εμείς έχουμε στείλει. Και την εικόνα την έφτιαξε. Έφτιαξε λοιπόν αυτήν εδώ την εικόνα. Έβαλε πίσω τα φυτά, έβαλε Superhero. Δεν ξέρω ποιος είναι Superhero. Ας βάλουμε και Sci-Fi παράδειγμα. Απλά στο καπέλο μου πάνω έβαλε τέτοιο. Μοιάζω βέβαια, έτσι. Δεν είναι κακό. Εντάξει, είναι λίγο αποτυχία το όλο σκηνικό. Για να δούμε Superhero και Sci-Fi με μένα, ας πούμε, τι μπορεί να βγάλει. Ναι, οκ. Ένα τώρα πολύ βασικό επίσης που μπορείς να κάνεις εδώ είναι το εξής. Να πατήσεις Style και να πατήσεις ChatGPT. Στο ChatGPT μπορείς να διαλέξεις διάφορα style ή μπορείς να πατήσεις any style. Εδώ θα σβήσω εγώ τα πάντα και εδώ πέρα πλέον μου γράφει ChatGPT. Ενώ πριν δεν μου το έγραφε. Παράδειγμα εδώ δεν μου το γράφει. Που εδώ μπορώ να δώσω εντολές στα αγγλικά μόνο. Πατάω λοιπόν εδώ που λέει ChatGPT any style και εδώ πέρα θα γράψω τώρα θέλω ένα αμάξι. Έφυγε η πρώτη εντολή. Το αμάξι θέλω να είναι μπλε. Έφυγε η δεύτερη εντολή. Και να έχει επάνω κόκκινα λουλούδια. Έχω δώσει τώρα 4 εντολές. Στις 4 εντολές που έχω δώσει τώρα το ChatGPT μου φτιάχνει την εικόνα. Ναι, επειδή έκανα πριν δοκιμές, έχω λέει χρησιμοποιήσει όλες τις... έχω χρησιμοποιήσει το limit. Οπότε δεν μπορώ λέει να το χρησιμοποιήσω. Αλλά πριν που το έδωσα εντολές του είπα θέλω να οδηγάω το αυτοκίνητο και έβαλε εμένα να οδηγάω αμάξι. Οπότε την έφτιαξε την εικόνα. Και την έφτιαξε και πολύ καλά και μοιάζω κιόλας με μένα. Και του είπα το ίδιο πράγμα. Φτιάξουμε ένα κόκκινο αμάξι με ένα μπλε αμάξι με κόκκινα λουλούδια και θέλω να λέει πάνω το αμάξι με τα λουλούδια. Και το έκανε και αυτό. Θέλω ένα αμάξι με λουλούδια. Και την έφτιαξε την εικόνα. Δοκιμάστε το, παίξτε το και πείτε μου στα σχόλια εάν φτιάχνετε εικόνες κι εσείς. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ένα ακόμα πάλι tool του Genmoji που είναι μέσω του Playground πάλι. Οπότε αν πάμε στα μηνύματά μας και πάμε εδώ σε μια συνομιλία, μπορείτε πλέον να κάνετε το εξής. Να πατήσετε Syn και εδώ πέρα να πατήσετε Genmoji ή να πατήσετε εδώ και να πατήσετε εδώ τα emoji σας και να πατήσετε εδώ πέρα το εικονίδιο αυτό εδώ πέρα πάνω. Αν το πατήσετε, ανοίγει το Genmoji. Εδώ πέρα μπορείς να διαλέξεις εικονίδια, παράδειγμα καρδούλα, κλάματα από τα γέλια και αυτό που την προσευχούλα ή το ευχαριστώ αλλιώς. Και σου φτιάχνει την εικόνα εδώ. Οπότε πλέον μπορείς να πατήσεις Syn και πλέον έχεις ένα δικό σου emoji, το οποίο μπορείς να στείλεις. Πηγαίνεις στα αποθηκευμένα emoji κανονικά και μπορείς να το χρησιμοποιείς. Ή μπορείς να πας εδώ πάλι, να διαλέξεις κάτι άλλο. Να διαλέξεις παράδειγμα τηλέφωνο, δόντι, τηλέφωνο, δόντι και αυτή τη φατσούλα. Παράδειγμα, είμαι στον οδοντίατρο, δεν μπορώ να μιλήσω στο τηλέφωνο. Το δόντι που είναι. Σου έβγαλε το πρώτο, σου έβγαλε το δεύτερο και σου έβγαλε και το τρίτο
Εδώ πέρα κάτω βλέπετε ότι φορτώνει ακόμα. Μπορεί να βγάλει κι άλλο. Σε έβγαλε κι άλλο. Αυτό είναι το πιο ωραίο απ' όλα. Αυτό μου αρέσει. Έχει τη φατσούλα που θέλω με το δότη και το τηλέφωνο. Το πατάω. Το πατάω και πατάω συν. Τικ. Έτοιμο. Το στέλνεις. Έχουμε δει τα δύο πρώτα πράγματα τα οποία έχει φέρει αυτό το περιβόητο Apple Intelligence. Πάμε να δούμε το τρίτο πράγμα. Το τρίτο πράγμα λοιπόν είναι ότι μπορείς να κάνεις clean up πράγματα από τις φωτογραφίες σου. Δηλαδή να σβήσεις αντικείμενα από τις φωτογραφίες. Γενικότερα, όσα βίντεο έχετε δει δεν λειτουργεί πάρα πολύ καλά και ναι, δεν λειτουργεί καλά, όντως. Αλλά εάν είναι καλές οι συνθήκες της φωτογραφίας, τότε δουλεύει και μπορώ να πω ότι είναι προς το καλό, όχι απαραίτητα καλό. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιες από τις φωτογραφίες τις οποίες μπορούμε να πειράξουμε. Θα πάμε λοιπόν. Εδώ έχω τραβήξει μια φωτογραφία, ένα κρουαζιερόπλαιο το οποίο μπήκε στο λιμάνι. Πάμε λοιπόν να σβήσουμε το κρουαζιερόπλαιο, να δούμε πόσο εύκολα θα το σβήσει. Πηγαίνουμε λοιπόν εδώ πέρα κάτω, πατάμε να κάνουμε επεξεργασία της φωτογραφίας και το βγάζει πλέον εδώ πέρα τέρμα δεξιά. Πατάμε λοιπόν clean up και στο clean up που θα πατήσουμε, περιμένουμε να φορτώσει γενικότερα να κάνει preparing την φωτογραφία μας, να αντιληφθεί δηλαδή τα σημεία που υπάρχουν στη φωτογραφία. Πλέον εφόσον δεν έχει αντιληφθεί τα σημεία και θα δούμε πώς θα αντιλαμβάνεται σε άλλη φωτογραφία, μπορούμε τώρα να πάμε να επιλέξουμε εμείς το σημείο που θέλουμε. Οπότε εγώ πηγαίνω εδώ και επιλέγω με το χέρι μου το πλοίο. Το επιλέγει και εφόσον το έχει επιλέξει, περιμένω να το σβήσει. Το έσβησε. Δεν έχει σβήσει αυτά εδώ πέρα τα σημεία, μπορώ να πάω να τα επιλέξω εδώ και τα σβήνει. Οπότε πλέον η φωτογραφία μου είναι καθαρή, χωρίς να έχει δημιουργήσει θόρυβο ή προβλήματα γενικότερα στη φωτογραφία. Αλλά αυτό είναι κάτι σχετικά εύκολο. Οπότε μπορείς να πατήσεις done ή cancel για να την πάρει ή να μην την πάρει τη φωτογραφία. Εάν πατήσεις done και το μετανιώσεις, μπορείς να πας πάλι στις ρυθμίσεις και να πατήσεις reversed και να πατήσεις reverse to original και να γυρίσει πίσω. Πάμε τώρα σε μια φωτογραφία που ίσως να είναι λίγο πιο δύσκολη στο να την επεξεργαστείς. Πάμε εδώ παράδειγμα, την οποία έχω ήδη επεξεργαστεί εγώ. Θα σας την κάνω reversed πίσω για να δείτε ότι έχει ανθρώπους η φωτογραφία. Εδώ και εδώ. Θα πάω λοιπόν να σβήσω την κυρία από εδώ πέρα. Πώς θα το κάνω αυτό? Θα πάω πάλι εδώ πέρα κάτω, θα πατήσω πάλι clean up, θα περιμένω να φορτώσει και πλέον μόνο του το clean up έχει αντιληφθεί εδώ και εδώ πληροφορία. Εάν πατήσω αυτό, τάκ εδώ πέρα πάνω, θα σβήσει την κυρία από την εικόνα. Βλέπετε όμως ότι η σκιά εδώ έχει μείνει, δεν την έχει σβήσει τη σκιά της κυρίας και εδώ πέρα απέναντι έχει κάνει επανάληψη της εικόνας γιατί έχει πολλή πληροφορία. Αν θα απομακρυνθείς όμως, δεν θα δεις ότι έχει διαφορά, λες ok, το έφτιαξε. Δείτε όμως τώρα εδώ. Εδώ πέρα μπροστά από τον κύριο έχει ένα παγκάκι. Οπότε αν εγώ πατήσω να σβήσω αυτό εδώ, έκανε πολύ κακή δουλειά. Θα μου πεις τώρα, μπορώ να επιλέξω να σβήσω και αυτά τα δύο? Φυσικά, μπορώ να επιλέξω έτσι, να σβήσει και εκείνο. Και μπορώ να επιλέξω και αυτό και να σβήσει και αυτό. Και αυτό και αυτό. Και η φωτογραφία μου έσβησε τα αντικείμενα φωτογραφία. Θέλει λίγο παραπάνω να ασχοληθείς για να μπορέσει να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Θεωρώ πως θα το διορθώσουν στο μέλλον. Μπορείς να κάνεις feedback και να στείλεις ότι δεν λειτουργεί καλά. Πολλοί χρήστες το έχουν κάνει, αλλά δεν βλέπω να έχει και πολύ μεγάλη ανταπόκριση γενικότερα. Το αφήνεις προς το παρόν, πατάς done και είδαμε πώς δουλεύει και το clean up. Ένα ακόμα εργαλείο πάρα πολύ χρήσιμο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις είναι το ChatGPT στα κείμενα. Και δεν χρειάζεται να ανοίξεις την εφαρμογή του ChatGPT. Τι εννοώ? Μπορείς να πας λοιπόν πάλι στα notes και εγώ έχω φτιάξει εδώ ένα πρόγραμμα γυμναστικής. Το σβήνω και θα κάνω καινούριο. Πηγαίνω λοιπόν να γράψω νέο κείμενο στο ChatGPT και πηγαίνω εδώ πέρα στο rewrite, πηγαίνω στο compose και στον compose του γράφω εδώ πέρα ότι θέλω ένα καθημερινό πρόγραμμα γυμναστικής χωρίς όργανα. Το στέλνω στο ChatGPT, περιμένω και μου φτιάχνει το πρόγραμμα της γυμναστικής μου. Μπορείς να του πεις να σου κάνει δημιουργία προγράμματος για αρχάριους, προσθήκη ασκήσεων για ενδυνάμωση κορμού, συμπλήρωση ασκήσεων για κάρντιο με μεγαλύτερη καύση θερμίδων. Αλλά σου έχει δώσει και συμβουλές πόσο θα κρατάει κάθε άσκηση και γενικότερα ό,τι χρειάζεσαι για να γυμναστείς. Ένα ακόμα πράγμα που έχει έρθει μέσω του Apple Intelligence είναι το Visual Intelligence. Το Visual Intelligence λοιπόν το ενεργοποιείς με το Camera Button, όχι με αυτό το κουμπί
αλλά με αυτό το κουμπί. Δηλαδή με το κουμπί που ανοίγει η κάμερα του κινητού μας. Αλλά εάν το πατήσεις, απλά θα ενεργοποιηθεί η κάμερα. Εάν το κρατήσεις πατημένο, στην αρχική ανοίγει το Visual Intelligence. Έχει διαφορετικό interface, έχει διαφορετικό button, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Ask και το Search. Και τι εννοώ. Μπορείς λοιπόν να πας, να πάρεις ένα αντικείμενο και να το πλησιάσεις. Εδώ πέρα σου λέει κιόλας ότι το συγκεκριμένο αντικείμενο σου λέει ότι είναι maybe aloe vera. Σου λέει πληροφορίες γενικότερα. Μπορείς να πατήσεις search και να σου κάνει αναζήτηση στο Google για την aloe vera. Φωτογραφίες και γενικότερα. Ή μπορείς να αγοράσεις από πού και τι. Προσέξτε τώρα. Μπορείς να πατήσεις, εφόσον αναλύσεις τη φωτογραφία, εδώ πέρα δεξιά έχει ένα κουμπί που λέει ask. Εδώ. Μπορείς να το πατήσεις, να κάνει ανάλυση φωτογραφίας και εδώ πέρα στο ChatGPT να γράψεις ό,τι θέλεις. Παράδειγμα, ευεργετικές ιδιότητες. Use ChatGPT και κάνει working. Σου λέει ότι αυτό φαίνεται να είναι ένα τεχνητό φυτό, οπότε δεν προσφέρει ευεργετικές ιδιότητες όπως ένα φυσικό φυτό. Βλέπετε, και πάλι στα ελληνικά, γιατί χρησιμοποίησα το ChatGPT εδώ πέρα. Αφήνω λοιπόν το τεχνητό φυτό που το ChatGPT το κατάλαβε δυστυχώς. Και επίσης, ένα πολύ βασικό που μπορείς να κάνεις είναι ότι είσαι στο δρόμο και φωτογραφίζεις μία αφίσα, τη συγκεκριμένη. Εδώ πέρα τώρα σου βγάζει κάποιες πληροφορίες. Σου λέει το more.com ότι μπορείς να βρεις τη συγκεκριμένη ή μπορείς να πατήσεις add to calendar. Εάν πατήσεις add to calendar, θα μπορέσει εδώ πέρα τώρα να κάνει ανάλυση την ημερομηνία και την ώρα και σου λέει ότι στην Καβάλα στο Ακόντισμα το αχ καλοκαιρούδι, έτσι, αχ καλοκαίρι, το ράμδα το γράφει σαν δέλτα αλλά δεν πειράζει, αχ καλοκαίρι και παίζουνε ο Τουρνάς και ο Ζουγανέλης και σου λέει ότι είναι στις 8 Αυγούστου ώρα 8.30 με 9.30. Μπορείς να πατήσεις create event και αν πατήσεις add to calendar πηγαίνει στο calendar. Επίσης με το Visual Intelligent μπορείς να το ανοίξεις, να πας να φωτογραφίσεις στο ψυγείο σου τυχόν πράγματα που έχεις ή στο ντουλάπι σου και να το ρωτήσεις ή να του πεις να σου προτείνει συνταγές με βάση τα προϊόντα που έχεις εκείνη την ώρα πάνω στον πάγκο της κουζίνας σου ή γενικότερα. Ανοίγεις ψυγείο, φωτογραφίζεις, το ρωτάς και σου βγάζει συνταγές. Παράδειγμα, έχεις πιπεριές, τραβάς τις πιπεριές και του λες τι συνταγές μπορώ να κάνω με πιπεριές, πρότεινε μου μια εύκολη συνταγή. Και σου προτείνει μια εύκολη συνταγή, εύκολα και γρήγορα. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Περιμένω κάτω στο σχόλιο να μου πείτε εάν τα γνωρίζατε όλα αυτά, εάν γνωρίζατε όλες τις δυνατότητες και φυσικά εάν έχετε δουλέψει καθόλου το Apple Intelligence από το τελευταίο βίντεο που κάναμε και μετά. Ήμουν ο Γιώργος και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.